Σήμερα βρισκόμαστε στη Δαδιά, ένα χωριό του Εύρου, λίγα χιλιόμετρα από το Σουφλί. Η ιστορία του χωριού είναι στενά δεμένη με το δάσος. Στα χρόνια της Οθωμανικής περίοδου ήταν γνωστό ως Τσιάμ, που σημαίνει πευκοχώρη. Εδώ η φύση δεν είναι απλώς τοπίο. Είναι τρόπος ζωής, καλλιέργειες, ζώα, μέλη που κρατούν ζωντανή μία παράδοση χρόνων. Εδώ ζουν περίπου 400 μόνιμοι κάτοικοι που διατηρούν τις παραδόσεις και τα ήθη του τόπου. Δίπλα ακριβώς βρίσκεται το Εθνικό Πάρκο Δαδιάς. Είναι από τα πιο σημαντικά στην Ευρώπη για τα αρπακτικά πουλιά. Είναι από τα ελάχιστα μέρη όπου αναπαράγεται ο μαυρόγυπας και μαζί του προστατεύονται δεκάδες άλλα σπάνια είδη. Στο κέντρο ενημέρωσης Δαδιάς, της Μονάδας Διαχείρισης Εθνικών Πάρκων Δέλτα Εύρου και Δαδιάς, μπορεί κάποιος να ενημερωθεί για τη ζωή του πάρκου. Επίσης, από εδώ ξεκινούν οι βόλτες στο δάσος, είτε για περπάτημα είτε για παρατήρηση πουλιών. Μία εμπειρία που σε φέρνει σε άμεση επαφή με το περιβάλλον. Τα τελευταία χρόνια η περιοχή δοκιμάστηκε από μεγάλες πυρκαγιές, ειδικά το 2023, που κάηκαν τεράστιες εκτάσεις και χάθηκε πολύτιμο φυσικό κεφάλαιο. Ωστόσο, γίνονται συνεχώς έργα αποκατάστασης, επιστημονική παρακολούθηση και εθελοντικές δράσεις. Και βλέπουμε τη φύση να επιστρέφει. Σταδιακά νέα δέντρα και περισσότερη ζωή, πουλιά που ξαναβρίσκουν το χώρο τους. Και σε όλη αυτή την προσπάθεια σημαντικό ρόλο παίζει η γιορτή Μανιταριού που γίνεται κάθε χρόνο στις αρχές Νοεμβρίου. Φέτος είναι η 15η χρονιά. Το πρόγραμμα περιλαμβάνει εκθέσεις μανιταριών, γευσηγνωσία μαγειρική, περιπάτους στο δάσος για αναγνώριση ειδών και ενημερωτικές δράσεις για την προστασία της φύσης. Είναι μια γιορτή που ενώνει ντόπιους και επισκέπτες και το πιο σημαντικό, δίνει ζωή στο δάσος και στο χωριό. Υπάρχει η Μονή της Δαδιάς, αφιερωμένη στη γέννηση της Θεοτόκου. Η ιστορία της ξεκινάει πριν από αιώνες και αποτελεί πνευματικό σημείο αναφοράς για την περιοχή. Οι κάτοικοι τη στηρίζουν και τη φροντίζουν και πολλοί επισκέπτες κάνουν μια στάση για να προσευχηθούν ή απλά για να απολαύσουν τη γαλήνη που προσφέρει. Αυτή είναι η Δαδιά, ένα χωριό με βαθιές ρίζες, με ανθρώπους που αγαπούν τον τόπο τους και με φύση που μας θυμίζει πόσο σημαντικό είναι να την προστατεύουμε.